Έχετε νιώσει ποτέ την ακαταμάχητη έλξη ενός αρώματος? Αναρωτηθήκατε γιατί μία μυρωδιά μπορεί να σας μεταφέρει σε έναν άλλον τόπο, να ξυπνήσει αναμνήσεις ή να σας γεμίσει αυτοπεποίθηση? Την ίδια στιγμή όμως, μήπως κουραστήκατε να βλέπετε τον κόσμο των αρωμάτων σαν κάτι περίπλοκο και δυσνόητο, γεμάτο όρους και μυστικά? Δεν είστε μόνοι. Σε αυτό ακριβώς το σημείο με εσάς βρισκόμουν κάποτε κι εγώ. Τι θα λέγατε λοιπόν αν σας αποκάλυπτα ότι υπάρχει μία συναρπαστική ιστορία, μία κρυμμένη καλλιτεχνία και μία προσωπική τεχνική για να επιλέγετε τα αρώματά σας? Ετοιμαστείτε λοιπόν να ξεκλειδώσουμε μαζί τα μυστικά πίσω από τις αγαπημένες μας μυρωδιές, ξεκινώντας ένα μοναδικό ταξίδι στο Perfume Journey. Μέσα από τη νέα μου σειρά, όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες. Ο στόχος μας εδώ είναι διπλός. Όχι μόνο να αρχίσετε να κατανοείτε καλύτερα αυτόν τον συναρπαστικό κόσμο, αλλά να αποκτήσετε και έναν πρακτικό οδηγό, ένα πολύτιμο εργαλείο που θα σας βοηθήσει να τον εξερευνήσετε με αυτοπεποίθηση. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Γιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Και να που σήμερα, με μεγάλο ενθουσιασμό, ξεκινάμε το πρώτο μας ταξίδι στην καρδιά του αρώματος. Και δεν θα μπορούσε παρά να ξεκινήσει από μία εισαγωγή σε αυτόν τον συναρπαστικό κόσμο, ανακαλύπτοντας όχι μόνο τι είναι το άρωμα, αλλά και πώς μία απλή μυρωδιά μεταμορφώθηκε σε μία αληθινή μορφή τέχνης. Σήμερα λοιπόν μαζί θα κατανοήσουμε γιατί ένα άρωμα είναι πολλά περισσότερα από ένα απλό αξεσουάρ, αποτελώντας μία υψηλή μορφή τέχνης και μία αόρατη υπογραφή της προσωπικότητάς μας. Πριν όμως ξεκινήσουμε, ας δούμε τι μας περιμένει συνολικά σε αυτήν τη σειρά που μας πάει βήμα-βήμα στον μαγικό αυτό κόσμο. Αρωματικές οικογένειες, εμβληματικοί οίκοι, βιομηχανία και μάρκετινγκ, master perfumers, τάσεις και iconic αρώματα που άφησαν εποχή και άλλα πολλά. Οπότε, αν σας ενδιαφέρει να τα ανακαλύψετε, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα από την καρδιά του θέματος. Τι είναι τελικά το άρωμα? Στην ουσία του πρόκειται για μια τέχνη σύνθεσης. Φανταστείτε το ως μια μίξη από διάφορες φυσικές ή και συνθετικές αρωματικές ουσίες που έχουν διαλεχθεί προσεκτικά και έχουν διαλυθεί σε ένα υγρό, συνήθως αλκοόλ. Ο σκοπός να χαρίσει μια μοναδική οσφρητική εμπειρία, ένα ταξίδι για τις αισθήσεις, τόσο σε εμάς που το φοράμε, όσο και στους γύρω μας. Και πώς φτάσαμε λοιπόν από τις απλές μυρωδιές στην υψηλή τέχνη της αρωματοποιίας? Η ιστορία είναι πραγματικά μακρά και συναρπαστική. Φανταστείτε από την αρχαία Μεσοποταμία και την Αίγυπτο, όπου οι ρητίνες και τα βάλσαμα συνόδευαν θεούς, βασιλιάδες, ακόμα και τους φαραώ στην τελευταία τους κατοικία, μέχρι την Ινδία και την Άπο Ανατολή, όπου τα αρώματα αποτελούσαν μέρος των καθημερινών τους τελετουργιών. Τα rituals. Οι αρχαίοι Κινέζοι μάλιστα αρωμάτιζαν τα πάντα, ακόμα και το μελάνι τους. Ενώ στην Κύπρο, στην Κύπρο, βρέθηκε το αρχαιότερο εργοστάσιο αρωμάτων στον κόσμο, το οποίο λειτουργούσε γύρω στο 2000 π.Χ. Οι αρχαίοι Έλληνες λάτρευαν τα βοτανικά αρώματα και οι Ρωμαίοι από την άλλη μας έδωσαν το όνομα perfumum, που σημαίνει μέσω του καπνού. Έτσι γινόταν τότε η απόσταξη. Από τότε ακόμα τα αρώματα δεν ήταν απλές μυρωδιές. Ήταν δύναμη. Σκεφτείτε ότι η πρώτη καταγεγραμμένη αρωματοποιός, και ναι πάλι, ήταν γυναίκα, η Ταπούτη, εντοπίζεται στο 1200 π.Χ. τόσο παλιά. Φανταστείτε την Κλεοπάτρα να αρωματίζει τα πανιά του πλοίου της για να σαγηνεύσει τον Μάρκο Αντώνιο, ή τον αυτοκράτορα Νέρονα που είχε αιμονή με το τριαντάφυλλο, γεμίζοντας το παλάτι του με ροδόνερο. Στην πορεία, και καθώς προχωρούσαν οι αιώνες, η ανακάλυψη της απόσταξης στην Αραβία και η άνθηση της αρωματοποιίας στην Ιταλία της Αναγέννησης έφεραν την Επανάσταση. Η Γαλλία, χάρη στην Εκατερίνη των Μεδίκων, άρχισε πλέον να καθιερώνεται ως το παγκόσμιο κέντρο αρωμάτων που γνωρίζουμε σήμερα. Φανταστείτε τότε τον Λουδοβίκο τον 14ο, γνωστό για την αδιαφορία του για το μπάνιο, να παραγγέλνει ένα νέο άρωμα κάθε εβδομάδα, ή τον Ναπολέοντα με τα 50 μπουκάλια κολόνια στο μήνα. Και κάπως έτσι φτάνουμε στην σύγχρονη εποχή.
όπου η δημιουργία συνθετικών συστατικών, όπως για παράδειγμα η βανιλίνη, και θα μιλήσουμε για τα φυσικά και τα συνθετικά συστατικά σε ένα επόμενο επεισόδιο, άνοιξε νέους, απεριόριστους ορίζοντες. Οίκοι όπως ο Χουμπιγκάν με το θρυλικό Φουζέ Ρουαγιάλ, ο Γκερλέν με το επαναστατικό Τζίκι και την περίφημη Κερλινέτ και ο Φρανσουά Κότι, που τόλμησε να συνδυάσει φυσικά και συνθετικά συστατικά, θεμελίωσαν την αρωματοποιία ως την τέχνη που γνωρίζουμε σήμερα. Και φυσικά δεν μπορούμε να παραλείψουμε τη μαγική συνεργασία του Κότι με το Ρενέ Λαλίγκ, που μετέτρεψε τα μπουκάλια αρωμάτων σε αληθινά έργα τέχνης. Και σε αυτό το σημείο, επειδή ξέρω πως ο χώρος της αρωματοποιίας έχει τη δική του γλώσσα και έχουμε να μιλήσουμε για πολλά, για να σας είναι λίγο πιο εύκολο, στην περιγραφή σας έχω αφήσει έναν σύντομο οδηγό με τη βασική ορολογία. Αυτόν τον είχα δημιουργήσει παλιά και με έχει βοηθήσει πολύ. Οπότε αν θέλετε, μπορεί να βοηθήσει και εσάς. Γιατί λοιπόν επιμένουμε ότι η δημιουργία αρώματος είναι τέχνη? Ας σκεφτούμε τώρα λίγο τον αρωματοποιό, αυτή τη μυστηριώδη φιγούρα πίσω από τις πιο μαγευτικές συνθέσεις. Όπως ένας ζωγράφος που με δεξιοτεχνία συνδυάζει τα χρώματα στο καμβά ή ένας μουσικός που υφαίνει αριστοτεχνικά τις νότες σε μία μελωδία, έτσι και αυτός συνθέτει άιλισσος μες. Δεν αναπαριστά απλώς μια μυρωδιά της φύσης, αλλά δημιουργεί κάτι εντελώς νέο. Μια ολόκληρη οσφρητική ιστορία. Μια σύνθεση που έχει τη δύναμη να προκαλεί συναισθήματα, να ξυπνά ξεχασμένες αναμνήσεις, να ζωγραφίσει ζωντανές εικόνες στο μυαλό μας. Αυτή ακριβώς είναι η πεμπτουσία κάθε μορφής τέχνης. Αντίστοιχα, κάθε ταλαντούχος αρωματοποιός αναπτύσσει και το προσωπικό του στυλ, την υπογραφή του, κάνοντας κάθε δημιουργία του μοναδική, αναγνωρίσιμη και συχνά βαθιά επιδραστική. Αυτή η ξεχωριστή ματιά του εξασφαλίζει μάλιστα και φανατικούς super fans που παρακολουθούν την πορεία του με πάθος και αναζητούν τις δημιουργίες του με αφοσίωση, σαν να κυνηγούν κρυμμένους θησαυρούς. Σκεφτείτε επίσης ότι υπάρχουν αμέτρητοι αρωματόφιλοι συλλέκτες ανά τον κόσμο που κατέχουν εξαιρετικές ιδιωτικές συλλογές. Από δημοφιλή mainstream αρώματα μέχρι σπάνιες δημιουργίες ή ακόμα και εξαιρετικά ακριβά αρώματα που η τιμή τους μπορεί να φτάνει έως και κάποιες χιλιάδες ευρώ το μπουκάλι. Κάποιοι μάλιστα είναι οργανωμένοι σε δυναμικές κοινότητες, ακόμα και εδώ στη χώρα μας, όπου ανταλλάσσουν απόψεις, κάνουν swaps, ανταλλαγές αρωμάτων δηλαδή, και ανακαλύπτουν συνεχώς νέες συναρπαστικές δημιουργίες, εμπλουτίζοντας αδιάκοπα τη γνώση τους. Ενώ ασφαλώς, και εδώ, στον κόσμο των αρωμάτων, δεν λείπουν οι αναγνωρίσεις και οι τιμητικές διακρίσεις. Υπάρχουν εξειδικευμένοι κριτικοί αρωμάτων, βραβεία κύρους, ακόμα και μεγάλες εκθέσεις αφιερωμένες σε σπάνια και εμβληματικά αρώματα, αναγνωρίζοντας έτσι περίτρανα την υψηλή καλλιτεχνική τους αξία. Και όπως κάθε έργο τέχνης, έτσι και ένα άρωμα ερμηνεύεται διαφορετικά από τον καθένα. Εξού και οι συχνά διαφορετικές, κάποιες φορές spicy, αλλά πάντα ενδιαφέρουσες απόψεις μέσα στην κοινότητα. Αυτή η βαθιά υποκειμενικότητα και η μοναδική προσωπική σύνδεση που δημιουργούμε με κάθε άρωμα είναι για εμένα η απόλυτη μαγεία της τέχνης. Και αυτό ακριβώς είναι για εμένα η αρωματοποιία. Μια υψηλή μορφή τέχνης που όχι μόνο ζωντανεύει τις αισθήσεις, αλλά σε παρασύρει σε ένα αδιάκοπο ταξίδι εξερεύνησης, ένα ταξίδι που ποτέ δεν σταματά. Γι' αυτό και το κανάλι μου ονομάζεται Perfume Journey. Και εικάζω πως αρκετοί συλλέκτες θα κάνουν relate με αυτήν τη διατύπωση, γιατί ίσως νιώθουν ότι αντικατοπτρίζει λίγο και τη δική τους πορεία. Εάν είστε κι εσείς ένας παθιασμένος συλλέκτης ή εάν το δικό σας ταξίδι εξερεύνησης στον κόσμο των αρωμάτων δεν σταματά ποτέ, όπως και το δικό μου, πείτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να ακούσω και τις δικές σας εμπειρίες. Πέρα όμως τώρα από τέχνη, το άρωμα είναι και μια βαθιά προσωπική και πολιτιστική δήλωση. Η επιλογή του αποκαλύπτει αδιαμφισβήτητα στοιχεία της προσωπικότητάς μας, της διάθεσής μας, του μοναδικού μας στυλ, ακόμα και των επιθυμιών μας. Γίνεται δε αναπόσπαστο κομμάτι της ταυτότητάς μας, σαν μια αόρατη υπογραφή που μας χαρακτηρίζει και αφήνει το στίγμα μας παντού. Διαφορετικοί πολιτισμοί από την άλλη πλευρά έχουν τις δικές τους ξεχωριστές αρωματικές προτιμήσεις. Σκεφτείτε το λιβάδι στην Ανατολή και τα χαρακτηριστικά Oriental Amber αρώματα που έχουν συνδεθεί με αυτήν. Ή αντίθετα, τα δροσερά εσπεριδοειδή και τα άνθη της Μεσογείου που θυμίζουν καλοκαίρι. Ακόμη το French Chic της Γαλλίας, το Posh της Αγγλίας,
Το σπα, η σπα αίσθηση της Ασίας, ανάλογα με τη χώρα, τον κλίμα, τον πολιτισμό, την οικονομία και τις εποχές, οι προτιμήσεις ποικίλουν σημαντικά. Το ίδιο και τα best sellers. Έως και η απόδοση των αρωμάτων διαφέρει ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες ή το προσωπικό pH του καθενός μας, κάνοντάς το μια τελείως άλλη διαφορετική εμπειρία. Αυτό που αξίζει πάντως να κρατήσετε ως βασική αρχή είναι ότι πολλοί παράγοντες επηρεάζουν τόσο το ίδιο το άρωμα, όσο και τις προσωπικές μας προτιμήσεις. Και σίγουρα δεν αρκεί μία πρώτη βιαστική δοκιμή σε ένα μολ ή κάποιος καλή ώρα τώρα σαν εμένα που μπορεί να μιλήσει διθυραμβικά για ένα άρωμα και να δημιουργήσει υπερβολικό high ή αντιθέτως να το κάψει. Ούτε αυθεντίες υπάρχουν σε αυτόν τον κόσμο. Η επιλογή αρώματος είναι ξεκάθαρα και απόλυτα προσωπική σου υπόθεση και κανείς δεν μπορεί να σου πει το αντίθετο. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μας ταξίδι στον μαγικό κόσμο του αρώματος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το πρώτο επεισόδιο του Perfume Journey. Ελπίζω να σας κίνησα έστω λίγο την περιέργεια και να πήρατε μία μυρωδιά από αυτόν τον θαυμαστό κόσμο που τόσο πολύ λατρεύω και παθιάζομαι. Και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, με ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τη συνέχεια αυτής της σειράς που έχουμε να μιλήσουμε για πολλά ακόμη και ενδιαφέροντα. Στο επόμενο επεισόδιο της σειράς μας, όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, ετοιμαστείτε για ένα ακόμα ταξίδι στο μαγικό κόσμο των αρωμάτων. Και αυτή τη φορά θα αποκωδικοποιήσουμε μαζί τις διαφορές ανάμεσα στα αρώματα niche, designer, indie και luxury, ξεκλειδώνοντας τα μυστικά του πώς ακριβώς ξεχωρίζουν στον κόσμο της αρωματοποιίας. Ένα πραγματικά συναρπαστικό και επίκαιρο θα έλεγα θέμα που θα μας δώσει ακόμα περισσότερες γνώσεις. Θα χαρώ πολύ λοιπόν να σας δω ξανά για να συνεχίσουμε μαζί αυτό το αρωματικό ταξίδι. Μέχρι τότε πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!